Επιστρέφουμε λοιπόν στον αέρα και πάμε να συναντήσουμε δύο εξαιρετικούς επιστήμονες. Ο καθένας από το δικό του μετερίζει έχει δώσει ήδη και τις εξετάσεις του και τα δείγματα γραφής. Χαίρομαι όμως που τους συναντώ και τους δύο και ευθύς αμέσως θα καλωσορίσω τόσο τον κύριο Ηλία Καστανά, καθηγητή ιατρικής, ο οποίος είναι μαζί μας. Καλό απόγευμα, κύριε Καστανά. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας σήμερα στην εκπομπή. Καλή χρονιά και δική μου χαρά που είμαι μαζί σας. Και καλό απόγευμα και στον επίσης πολύ καλό συνομιλητή σε αυτό το κομμάτι της εκπομπής, τον καθηγητή βιολογίας στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, τον κύριο Στέργιο Πυρίντζο. Καλό απόγευμα. Γεια σας κυρία Ανδρεάκη, γεια σας εσάς, τον κύριο Καστανά και στους τηλεθεατές σας. Και σας ευχαριστώ πολύ που είστε μαζί, διότι όλη αυτή την περίοδο έχουμε ακούσει και έχουμε πει πολλές φορές και μαζί είχαμε μιλήσει μάλιστα στο πρώτο κύμα της πανδημίας, το προηγούμενο Απρίλιο, για τον κορονοϊό, βλέποντας τα χαρακτηριστικά του γνωρίσματα και όλη αυτή τη μεγάλη μάχη που δίνει όλη η ανθρωπότητα για να βγούμε από αυτή την περιπέτεια. Στην κουβέντα σήμερα θα μπουν νεότερα στοιχεία και θα μπουν στοιχεία τα οποία αφορούν στα φυτά της Κρήτης, τα οποία δείχνουν ότι δημιουργούν, μέσα από έρευνα πάντα αυτό αποκαλύπτεται, μια σοβαρή ασπίδα στην αντιμετώπιση του κορονοϊού, στα συμπτώματα του κορονοϊού. Και θα μου το εξηγήσετε ευθύς αμέσως. Και όταν λέω τα φυτά της Κρήτης, εννοώ το θυμάρι, το φασκόμηλο, το δίκταμο. Φυτά δηλαδή, τα οποία είναι πολύ οικία και πρόσιτά σε εμάς. Με ποιον θα θέλετε να κάνω την αρχή, κύριε Καστανά? Ρωτάω εγώ δημοκρατικά και δίνω και το λόγο. Τον κύριο Πυρίντζο. Τον κύριο Πυρίντζο, λοιπόν. Που είναι ο ειδικός στα φυτά. Ο καθήλυν αρμόδιος, κύριε Πυρίντζο. Ο καθήλυν αρμόδιος. Ευχαριστώ που μου δίνετε το λόγο. Ζούμε σε ένα τόπο με τρομερά ψηλή φυτική βιοποικιλότητα. Το νησί της Κρήτης είναι μία από τις περιοχές σε όλη την Ευρώπη με εντυπωσιακά ψηλή φυτική βιοποικιλότητα. Και αυτή τη βιοποικιλότητα τη μελετούμε εδώ και κάποια χρόνια με στόχο να μπορέσουμε, ας πούμε, να δούμε τις φαρμακευτικές ιδιότητες αυτών των φυτών για να αναπτύξουμε σκευάσματα φυτικής προέλευσης τα οποία έχουν θεραπευτικές ιδιότητες για τον άνθρωπο. Τώρα σε αυτή την πορεία είχαμε κάποιες επιτυχίες. Θα έχετε ακούσει ακριβώς για τη διεθνή πατέντα που περιλαμβάνει τα φυτά τα οποία αναφέρατε και η οποία διεθνής πατέντα που έχουμε βγάλει μαζί με τους εκλεκτούς συναδέλφους, τον κύριο Καστανά που παρευρίσκεται και τον καθηγητή κύριο Λιονί που δυστυχώς δεν βρίσκεται εδώ. Μια πατέντα η οποία οδήγησε και στην παραγωγή ενός σκευάσματος από ελληνική φαρμακοβιομηχανία που βγήκε στην αγορά, το οποίο σκεύασμα έχει αντιοικές ιδιότητες και πολεμά τον ιό της γρίπης γενικότερα, δηλαδή πάρα πολλά στελέχη του ιού της γρίπης και τον Ήτα 1N1, ο οποίος είχε προκαλέσει την πανδημία του 1918. Σήμερα έχουμε νεότερα δεδομένα, τα οποία νεότερα δεδομένα μπορεί να σας τα παρουσιάσει ο κ. Καστανάς όσον αφορά τις επιδράσεις του ως προς τον άνθρωπο. Αλλά ως προς τα φυτά μπορώ να απαντήσω σε ό,τι άλλο θα θέλατε. Ωραία, να βάλουμε τον κύριο Καστανά στη συζήτηση για να μας πει για τις επιδράσεις ως προς τον άνθρωπο. Γιατί μιλάμε και για ένα σκεύασμα το οποίο είναι αρκετά γνωστό σε όλους μας και δεν σας κρύβω ότι μας κάνει και υπερήφανους με την έννοια, κύριε Πυρίντζο και κύριε Καστανά, το λέω και στον κύριο Λιονί, ότι είναι ένα σκεύασμα το οποίο κατασκευάστηκε και φτιάχτηκε εδώ στην Κρήτη. Να λέμε και τα καλά πράγματα του τόπου, να λέμε και τις σπουδαίες και τα σπουδαία επιτεύγματα και τα ωραία βήματα που γίνονται και στις ωραίες συμπράξεις επιστημονικές. Για πείτε μου λοιπόν τώρα, τι έρχεται να αποδειχθεί, γιατί αποδεικνύεται μέσα από έρευνα, κύριε Καστανά. Μέσα σε αυτό να βάλουμε και τους αγρότες μας, οι οποίοι αρχικά με την Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Ρεθύμνου και τον κύριο Μπυρλιράκη, που ήταν η ψυχή τότε της Ενώσεως, βοήθησαν στο να φτιαχτεί αυτό το πράγμα. Και η πατέντα πριν πέρασε στη φαρμακοβιομηχανία είχε αναπτυχθεί με την Ένωση Γεωργικών Συνεταιρισμών Ρεθύμνου, κάτι που είναι μοναδικό θα έλεγα. Για πρώτη φορά αγροτικός συνεταιρισμός έφτιαξε πατέντα. Αυτό το σκεύασμα μελετήθηκε για πάνω από 6-7 χρόνια. Η αρχική ιδέα ήταν του Χρήστου του Λιονί όταν είχε βρει ότι βραστάρια της Κρήτης βοηθούσαν στην αντιμετώπιση λοιμόξεων του αναπνευστικού. Εξελίχθηκε με το Στέργιο τον Πυρίντζο, ο οποίος διάλεξε τα φυτά από τον κατάλογο που είχε ο κύριος Λιονής
επί τη βάση του τι περιέχει το καθένα και φτιάχτηκε αυτό το σκεύασμα το οποίο είδαμε στην πορεία. Πρώτον, ότι εργαστηριακά πολεμούσε διάφορους ιούς του αναπνευστικού συστήματος, όπως τον ιό, τη στελέχη του ιού της γρίπης και ρηνοϊό, με άλλα λόγια τους κύριους ιούς που κάνουν το κοινό κρυολόγημα. Δεύτερον, ότι είναι ασφαλές και σε ζώα και σε ανθρώπους. Τρίτον, ότι εργαστηριακά ελέγχει και μπορεί να καταπολεμήσει τους συγκεκριμένους ιούς. Τέταρτον, ότι και μετά που βγήκε το προϊόν το παρακολουθήσαμε και είδαμε πράγματι την αποτελεσματικότητά του στον άνθρωπο. Έγινε κλινική δοκιμή, με άλλα λόγια πράγματα πρωτόγνωρα θα έλεγα για τον ελληνικό χώρο, και παράλληλα, και ο κύριος Πυρίντζος μπορεί να μιλήσει γι' αυτό, βοήθησε στην δημιουργία της γεωργίας υψηλής ακριβίας, με άλλα λόγια στο ότι ένας αγρότης μπορεί να πάει με το κινητό του, με τις συντεταγμένες του χωραφιού του και να δει ποια φυτά πιάνουν και ποια δεν πιάνουν στο χωράφι του. Όπως βλέπετε λοιπόν, δεν πρόκειται απλώς για ένα συμπλήρωμα διατροφής, αλλά για κάτι που ελέγχθηκε, και θα έλεγα ότι είμαστε περήφανοι γιατί ίσως είναι ένα από τα λίγα προϊόντα τα οποία συμβαδίζουν με αυτά που ζητούν οι ρυθμιστικές αρχές τόσο στην Ευρώπη όσο και στην Αμερική. Δηλαδή να ελέγχουμε το συγκεκριμένο προϊόν για τις δράσεις που έχει και όχι ένα προϊόν που περιέχει θυμάρι ή που περιέχει φασκόμηλο ή που περιέχει δίκταμο. Αυτά σαν πρώτη φάση. Τώρα, μάλλον να σταματήσω να μιλήσω ο κύριος Πυρίντζος για τη γεωργία υψηλής ακριβίας για να μην μονοπολώ το χρόνο. Χαίρομαι πάντως που έχετε και την τηλεοπτική αντίληψη, κύριε Καστανά, και έτσι δίνετε την κατάλληλη δόση πληροφορίας, δίνετε και το λόγο στον συνομιλητή. Να πούμε ότι είναι η πρώτη φορά που γίνεται μια τέτοια συζήτηση μετά από καιρό κενό από την έναρξη της πανδημίας και εντεύθεν, και είναι η πρώτη φορά που έρχονται στη δημοσιότητα και τέτοιου τύπου στοιχεία όσο αφορά τα φυτά της Κρήτης μας και πολύ πιο συγκεκριμένα το συγκεκριμένο σκεύασμα. Έτσι δεν είναι, κύριε Καστανά? Διότι εγώ μέχρι τώρα δεν είχα ξαναμπεί σε αυτή τη συζήτηση. Είναι η πρώτη φορά που την κάνουμε. Ίσως είναι η πρώτη φορά που τα λέμε συνολικά. Το τι έχει γίνει και τη συνεχή έρευνα, και εδώ πλην ημών των τριών, του κυρίου Πυρίντζου, του κυρίου Λιονί και εμού, θα πρέπει να βάλουμε στο παιχνίδι τόσο την κυρία Καμπά, αναπληρώτρια καθηγήτρια ιατρική στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, τον κύριο Σουρβίνο, καθηγητή της ιολογίας στο Πανεπιστήμιό μας, και έναν τελευταίο συνεργάτη μας, τον κύριο Καρακασιλιώτη από το Πανεπιστήμιο Θράκης, για τον οποίο θα πούμε αμέσως μετά που θα παρέμβει ο κύριος Πυρίντζος. Λοιπόν, κύριε για να πούμε όλη την ομάδα, δεδομένου ότι έτσι πρέπει να γίνεται. Πρέπει να ακούγονται τα ονόματα όλων των ανθρώπων οι οποίοι συνέβαλαν σε κάτι. Ξέρετε, εγώ τώρα θα το πω και τηλεοπτικά σκεπτόμενοι, ότι έχουμε απέναντί μας δύο καταξιωμένους επιστήμονες. Μας λέτε και μια σειρά από ονόματα ανθρώπων τους οποίους συναντάμε στην καθημερινότητά μας μέσα από το μετερίζει της επιστήμης που έχουν διαλέξει να στηθούν. Και όλο αυτό γίνεται μιλώντας για φυτά της Κρήτης. Και εδώ τώρα θέλω να βάλω τον κύριο Πυρίντζο, διότι, κύριε Πυρίντζο, κακά τα ψέματα, στοιχεία που αφορούν στην παραδοσιακή ιατρική με έναν τρόπο τα τελευταία χρόνια ψιλοσνομπάρονται ή μπαίνουν λίγο στο περιθώριο, δεν θεωρούνται πολύ σημαντικά. Και νομίζω ότι εδώ τώρα παρατηρούμε μια αλλαγή. Υπάρχει μια στροφή, καλά την καταλαβαίνω? Κύριε Πυρίντζο. Ναι, έχω χάσει λίγο τον ήχο. Ναι. Δεν σας ακούω. Το ερώτημά μου το ακούσατε? Το ερώτημα δεν άκουσα. Λέω ότι μέχρι πρότινος μια συζήτηση που θα κινούνταν γύρω από την βοτανολογία, τα φυτά της Κρήτης και πώς αυτά ενδεχομένως επιδρούν σε ένα ζήτημα που αφορά στην ιατρική κοινότητα, θα υπήρχε ένα σχετικός ενδιασμός, μια αποστασιοποίηση. Μα καλά, τώρα μιλάμε για βότανα, μιλάμε για την παραδοσιακή ιατρική όμως, κύριε Πυρίντζο. Και λέω ότι παρατηρείται αυτή την ώρα μια στροφή. Έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο, κύριε Ανδρεάκη. Μόνο που αυτό πρέπει να το βάλουμε, θα έλεγα, σε μία βάση
Δυστυχώς δεν σας ακούω, κύριε Ανδρεάκη. Εγώ τώρα σας ακούω και σας βλέπω καλά, μην ανησυχείτε, κύριε Πυρίτζο. Τώρα σας ακούω και εγώ, σας ακούω με διακοπές μάλλον. Ωραία. Ξέρετε, υπάρχει το εξής, το οποίο είναι λίγο περίεργο. Θα ξεκινήσω από λίγο παλιά, από το ότι όταν η Ελλάδα μπήκε στο μοντερνισμό και γενικά έκανε τα πρώτα βήματα στο να εκμοντερνιστεί, πέρασε από μία ρήξη με το παρελθόν. Αυτή η ρήξη με το παρελθόν ήταν χαρακτηριστική και αποτυπωνόταν σε πάρα πολλές εκφάνσεις της ελληνικής κοινωνίας, σε πάρα πολλές πτυχές, σε πάρα πολλές κοινωνικές δραστηριότητες. Πολύ χαρακτηριστικά μπορώ να σας θυμίσω τις ασπρόμαυρες ελληνικές ταινίες με το Θύμιο από το χωριό και με όλα αυτά τα πράγματα. Σκεφτείτε και τη ρήξη της πολυκατοικίας με τα παλιά πετρόχτιστα σπίτια, τα οποία τότε ήταν εγκατελειμμένα, δεν είχαν ενδιαφέρον και τώρα ξαναεπανέρχονται. Η ίδια ρήξη υπήρξε και στο χώρο της ιατρικής. Στο χώρο της ιατρικής υπήρξε μια, θα έλεγα, θεοποίηση του συνθετικού φαρμάκου. Πράγματι, η ιατρική προσανατολίστηκε στο να εφαρμόζει όλα τα πρωτόκολλα της δυτικής ιατρικής, αλλά στον ελληνικό χώρο ήρθε σε πολύ μεγάλη, θα έλεγα, ας πούμε, σύγκρουση και θα έλεγα με πολλά στοιχεία απόρριψης της παραδοσιακής γνώσης. Σκεφτείτε όλα αυτά τα οποία λεγόταν παλιά, ας πούμε, για ματζούνια, σκεφτείτε όλα αυτά τα οποία λεγόταν για τους κομπογιανίτες και όλα αυτά εδώ τα πράγματα, με αποτέλεσμα να ακολουθήσει το δρόμο της. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια φάση όπου όλη αυτή η παλιά γνώση η οποία υπήρχε επανέρχεται στο προσκήνιο. Ξέρετε, στους κομπογιανίτες δεν υπήρχε εκτίμηση, σχετικά πρόσφατα δεν υπήρχε εκτίμηση στο πρόσωπό τους, γιατί υπάρχει λίγο άγνοια. Οι κομπογιανίτες ήταν οι θεραπευτές της Υπήρου, οι οποίοι γυρνούσαν από χωριό σε χωριό και στήριξαν τη θεραπεία για πάρα πολλά χρόνια στον ελληνικό χώρο. Και μάλιστα για να μπει στο χώρο τους έπρεπε κανείς να σπουδάσει, έπρεπε κανείς να μάθει μεθόδους, τεχνικές κτλ. Παρ' όλα αυτά έγινε μια πάρα πολύ κακόφημη λέξη, ας πούμε, που αν τη χρησιμοποιεί κανείς, καταλαβαίνετε, το χαρακτηρίζει πάρα πολύ αρνητικά. Τώρα τι γίνεται, όλη αυτή η παραδοσιακή γνώση επανέρχεται. Και ο κόσμος έχει την εντύπωση ότι αυτή η παραδοσιακή γνώση επανέρχεται με έναν τρόπο που θα πάρουμε αυτές τις πρακτικές και θα τις εφαρμόσουμε ως έχουν. Αυτή είναι μια λάθος αντίληψη. Για ποιο λόγο? Γιατί αυτή η γνώση πλέον επαναπροσδιορίζεται, επικαιροποιείται. Επικαιροποιείται με τα σύγχρονα εργαλεία της επιστήμης που έχουμε. Επικαιροποιείται με τη σύγχρονη τεχνολογία, με την αναλυτική δύναμη την οποία έχουμε. Πλέον δεν βρισκόμαστε στο ότι θα πάρει κάποιος ένα ματζούνι και θα το δώσει. Το κατά πόσο αυτό είναι αποτελεσματικό και αν είναι, περνάει από τη βάσανο της επιστήμης με πολύ αυστηρό τρόπο. Και όταν λέω με πολύ αυστηρό τρόπο, εφαρμόζονται τα πιο αυστηρά πρωτόκολλα και η καλύτερη τεχνολογία που αυτή τη στιγμή έχουμε, ούτως ώστε να γίνει ένα screening. Και δεν σας κρύβω ότι από το screening δηλαδή... Και θα έλεγα, κύριε Πυρίτζο, με συγχωρείτε που διακόπτω, θα έλεγα με τις τεχνικές που εφαρμόζονται και στα κανονικά φάρμακα. Ακριβώς. Με τα ίδια πρωτόκολλα. Και αυτό το οποίο εμφανίζεται και είναι εντυπωσιακό πάλι, ας πούμε, είναι το ότι όντως από τις 500 ουσίες που μπορεί να εξετάσει κανείς θα βρει μία που θα δουλέψει. Δεν θα βρει πολλές, αλλά μία θα βρει που θα δουλέψει. Σκεφτείτε ότι στο MERS του 2012 που εμφανίστηκε στη Σαουδική Αραβία, 500 ουσίες σκαναρίστηκαν και μία ουσία φάνηκε ότι εμποδίζει τη δέσμευση του ιού στην μεμβράνη του ξενιστή, στην κυταρική μεμβράνη του ξενιστή. Άρα λοιπόν δεν εφαρμόζεται άκρητα αυτή η παραδοσιακή ιατρική, ούτε μπαίνουμε σε μια λογική κομπογιανίτικη, ούτε παίρνουμε ακριβώς τις συνταγές της γιαγιάς και εφαρμόζονται αυτές σήμερα, ας πούμε. Επανέρχεται στα καλύτερα πανεπιστήμια του κόσμου η παραδοσιακή ιατρική ακριβώς με τη βάσανο που περνάει από τη σύγχρονη επιστήμη. Και μια σχολή που είναι πάρα πολύ καλή σε αυτά είναι η Κινέζη, δηλαδή η Κινέζικη σχολή, και η UUTU που το 2015 πήρε το Νόμπελ της Ιατρικής, πήρε το Νόμπελ της Ιατρικής ακριβώς για ένα φάρμακο, την αρτεμισινίνη, η οποία παρήχθη από ένα φυτό. Δηλαδή για μια ουσία που απομονώθηκε από ένα φυτό και η οποία αυτή τη στιγμή είναι ό,τι καλύτερο έχουμε για την ελονοσία. Σκεφτείτε ότι ο πόλεμος για την ελονοσία επί τη βάση του φαρμάκου στηρίζεται στην αρτεμισινίνη που έχει βγάλει η συγκεκριμένη συνάδελφος. Κύριε Καστανά, δεν σας κρύβω ότι μου λέει και ο Γιάννης ο Καλικάκης, πάρα πολλά τηλέφωνα. Ρωτάει ο κόσμος, δηλαδή πώς ένα τέτοιο σκεύασμα βοηθάει, τι κάνει, ανακουφίζει τα συμπτώματα, το παίρνεις προληπτικά, το παίρνεις όταν βρεθείς θετικός, θα μας βοηθήσετε λίγο, γιατί εγώ δεν θέλω να τα ακούσω από το δικό σας στόμα. Κοιτάξτε,
δεν είπαμε το δεύτερο μισό. Ναι. Άφησα τον κύριο Πυρίντζο να μιλήσει για τα φυτά και όλα αυτά και δεν είπαμε τα πιο καινούργια δεδομένα. Να ολοκληρώσουμε την παρουσίαση αυτού του προϊόντος, το οποίο, να είμαι ειλικρινής, εγώ δεν το πίστευα. Αν δεν ήταν ο κύριος Λιονής και ο κύριος Πυρίντζος να επέμεναν, εγώ θα παρέμενα ότι είναι ένα προϊόν για τη γρίπη και το κοινό κρυολόγημα. Επέμειναν και είχαν δίκιο. Δοκιμάσαμε αυτό το προϊόν σε κύτταρα μολυσμένα με SARS-CoV-2, με άλλα λόγια στον ιό που προκαλεί τον COVID. Και ό του θαύματος ανέστηλαν τον πολλαπλασιασμό του ιού και αν το βάζαμε πριν δεν επέτρεπε τη μόλυνση των κυττάρων. Και συνέχεια ο κύριος Λιονής έκανε μία πολύ μικρή επί του παρόντος κλινική δοκιμή, δίνοντας αυτό το φάρμακο σε περιπατητικούς ασθενείς με COVID, και τα συμπτώματα ελαττώθηκαν στις 3 μέρες και αρνητικοποιήθηκαν στη βδομάδα. Με άλλα λόγια, είχαμε μία ταχύτερη ίαση από τον COVID. Και αυτό είναι το καινούριο. Ναι. Στη διάθεσή σας τώρα. Το ακούω πολύ και το θεωρώ και πολύ σημαντικό, κύριε Πυρίντζο. Εδώ μιλάμε βέβαια για την σύμπραξη 3 φυτών της Κρήτης. Το θυμάρι, ναι, το φασκόμηλο και το δίκταμο. Ακριβώς. Αλλά σας έχω χάσει λίγο. Όχι. Αλλά μιλάμε μόνο για ουσίες, δηλαδή ουσίες που έχουμε απομονώσει από τα συγκεκριμένα φυτά. Μιλώ γιατί δεν σας ακούω αυτή τη στιγμή. Όχι, εγώ σας ακούω κανονικά, μην αγχώνεστε. Ωραία. Δεν έχει χαθεί καθόλου επικοινωνία μαζί σας. Τώρα σας ακούω. Λέτε λοιπόν ότι είναι απομονωμένες ουσίες από το κάθε φυτό, έτσι. Ναι, ουσιαστικά δηλαδή είναι ουσίες από τα εκχύλισμα των φυτών. Ναι. Εκχυλίσματα των φυτών. Μάλιστα. Λοιπόν, ναι. Κυρία Ανδρεάκη, Ναι. Το συγκεκριμένο προϊόν είναι εκχύλισμα των αιθερίων ελαίων που περιέχονται σε αυτά. Δεν πρόκειται για μία ουσία που προέρχεται από κάθε φυτό, αλλά για ένα μείγμα ουσιών η οποία δρά συναγωνιστικά, αν θέλετε. Το ένα φυτό επιτείνει τη δράση του άλλου και μιλάμε για το αιθέριο έλαιο των φυτών. Δεν μιλάμε για ουσίες φαρμακευτικές αυτή τη στιγμή. Ελπίζουμε να φτάσουμε σε ένα δεύτερο στάδιο, να απομονώσουμε μία ή περισσότερες ουσίες που θα είναι πιο δραστικές. Αλλά σε αυτή τη φάση είναι το αιθέριο έλαιο των φυτών. Μπράβο, όμως σας μεταφέρω... Για να ξέρουμε τι λέμε. Ναι, μα γι' αυτό πρέπει να τα πείτε εσείς. Γιατί εμείς δεν ξέρουμε τι λέτε εσείς. Εμείς πάμε με τις ερωτήσεις και ανακαλύπτουμε. Αιθέριο έλαιο τι είναι? Βάζω το φυτό να βράσει με νερό και βλέπετε στην κορυφή ένα πράγμα σαν λάδι. Σε οποιοδήποτε φυτό βάλω και κάνω ένα βραστάρι, στην κορυφή θα έχετε μία μικρή στιβάδα η οποία θα είναι σαν λάδι. Αυτό είναι το αιθέριο έλαιο, το οποίο βοηθιέται από το ζεστό νερό και βγαίνει από τα φύλλα τα οποία βράζω. Λοιπόν, εγώ θα πω ότι μιλάμε για το κρετανίαμα και το λέω αυτό γιατί έχω πάρα πολλά μηνύματα που με ρωτάνε τι είναι και είναι και πολύ γνωστό και δεν είναι κάτι καινούριο. Χαίρομαι όμως που έρχεται αυτό το σκεύασμα και όλη αυτή η προσπάθεια των ερευνών σας και των συμπράξεών σας να δώσει και ένα νεότερο στοιχείο, αυτή τη φορά στη μάχη κατά της πανδημίας. Το κρατάμε. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι να συμπληρώσετε για το τέλος, κύριε Πυρίντζο και κύριε Καστανά. Γιατί με σας μπορώ να μιλάω πάρα πολλές ώρες και δεν το έχετε καταλάβει, είμαστε 20 λεπτά στον αέρα. Οπότε πρέπει να πάμε στον επίλογο, κύριε Πυρίντζο. Ναι, εγώ θα πω ότι ένα μέρος της επιτυχίας που υπήρξε στη Γιουχάν και σε κάποιες περιοχές της Κίνας όσον αφορά την αντιμετώπιση του κορονοϊού, σύμφωνα με τα στοιχεία που μας έδωσε η Επιτροπή Εθνικής Υγείας της χώρας αυτής, το 85% των ασθενών που ακολουθούσαν τα πρωτόκολλα της παραδοσιακής ιατρικής είχαν ακολουθήσει και προτινόμενες μεταχειρήσεις, θα ήθελα να το πω, ας πούμε, της παραδοσιακής κινέζικης ιατρικής. Δηλαδή, στην αντιμετώπιση από τη μία ήταν υψηλή τεχνολογία, από την άλλη ήταν η πειθαρχία η οποία εμφανίστηκε, μπορεί να συνέτρεχαν και πολλοί άλλοι λόγοι, αλλά οι αρχές της Κίνας εκτιμούν ότι
ήταν πάρα πολύ σημαντικό και το ποσοστό των ανθρώπων που έκαναν χρήση μεθόδων παραδοσιακής κινέζικης ιατρικής. Κύριε Καστανά. Εγώ εκείνο το οποίο θέλω να δώσω και είναι το καινούριο στοιχείο, οφείλω να πω ότι υπάρχει ήδη μία προδημοσίευση και το άρθρο είναι υποκρίση σε επιστημονικό περιοδικό, είναι ότι το συγκεκριμένο προϊόν, το κρετανίαμα εν προκειμένου, μοιάζει ότι βοηθάει στην αντιμετώπιση περιπατητικών ασθενών με COVID. Και αυτό νομίζω ότι είναι το καινούριο στοιχείο το οποίο δίνουμε σήμερα. Τα υπόλοιπα πράγματι είναι μία έρευνα η οποία είναι πίσω 5-7 χρόνια. Τα έχουμε πει, τα κωδικοποιήσαμε προηγουμένως, αλλά το καινούριο είναι ότι μοιάζει ότι έχουμε και δράση στον COVID. Το κρατάμε. Άνω τελεία, σας ευχαριστώ και τους δύο για την συζήτηση. Θέλω να βάλω και άλλα ερωτήματα, δεν προλαβαίνω, είναι και 34, επιφυλάττομαι και για την πανδημία και για όλα όσα βλέπετε. Και εδώ είμαστε. Χαίρομαι, δεν είναι και τόσο εύκολο, διότι ξέρω ότι η τηλεόραση, αλλά μια χαρά τα καταφέρατε. Σας ευχαριστώ θερμά και τους δύο για αυτή τη συζήτηση. Καλή συνέχεια, να είστε καλά.